Εντάξει, θα τον φέρει το πρωί ο Δημήτρης 6 ώρα, εκεί, λοιπόν, και θα... Εντάξει, έγινε. Και το προσέχετε, ευχαριστώ. Νίκο, έλα εδώ. Έλα εδώ, Νίκο. Πίσω μη πατήσει πάλι και έχει νεράκι. Νίκο, έλα πιο εδώ. Α, κατεβαίνει. Νίκο. Προσπαθούν να βάλουν τα πουλιά στο κλουβί. Για γέλια είμαστε. Πον. Ποδά, ποδά. Πον. Από εδώ, πον. Κωστή, πιάστε με το χέρι σου. Έφυγε, τέλειο. Από εδώ, βρε. Πον. Από εδώ, ρε. Έλα. Έλα. Από εκεί. Είναι ψηλά, ρε Γιώργο. Δεν πρέπει να... Είναι ψηλά, δεν μπορεί να είναι. Καλά. Έλα. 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 Κυρίκου, Ρε Γιάννη. Το μυαλό σαν το σου καθαρίζω. Όχι, μην το βάζεις. Σκάμε. Είναι κότα. Έλα, όχι. Έλα. Είναι αλανιάρα κότα. Έλα, κοκοράκο μου. Έλα, κούρια. Κούρι, ρε, κάτσο μου. Κούρια. Έλα, έλα. Δώτε λίγο παραπάνω. Στο έτσι θέλει. Δεν θέλει. Μπράβο. Υπομονής. Μπράβο. Έλα, μπράβο. Τσακ. Έλα, μπράβο. Τι έχει μείνει? Εγώ το διάβγαινα από το πλάνο, πώς θα αποχωρήσω. Πώς θα έχει κανένα. Έχει άλλα 2. Παίρνω εδώ. Πού θα τα πω. Τα παράθυρα τώρα δεν θα λέμε τέτοια. Θα βάλω εκεί. Γιάννη, δεν θα πάμε καλά με το μachine μου. Το λέω, εγώ θα φέρω το κοινωνικό. Φέρτο. Θα φέρω το κοινωνικό, το Φέρτο, λέω. εγώ θα κλείσω εδώ. Και εγώ θα κλείσω τα παράθυρα. Τα παράθυρα κλεισμένα που τα ανοίγω καθόλου. Τα ανοίγω. Αφού δεν τα ανοίξεις, τι σε ενοχλεί. Κλεισμένο το έχω παιδάκι μου. Τι σε ενοχλεί. Δεν είναι σωστό, μωρέ Γιάννη. Τι σε ενοχλεί, μπαίνει μέσα με δουλειά. Αλλά, Από πού. από το τουαλέτα μου. Αφού έχεις βάλει την άλλη. Ρε, αυτού το έχω κλείσει, δεν ανοίγω αυτό καθόλου.
Ωραία, το πάρω και το πάρω εγώ. Τα παράθυρα να τα είχα τότε καιρό, εγώ παλιά. Α, τα παλιά, ξέρω αν είναι παλιά και αυτά. Τα παράθυρα τα είχαν παλιά φτιάξει, δεν είχαν τώρα, ναι. Τώρα τα άρχισα να τώρα τον ίσως το πράγμα, τώρα αυτό το πράγμα. Εγώ δεν μπορώ να σου πω τίποτα άλλο. Εγώ δεν θέλω να μαλώνω ούτε και να τσακωνόμαστε. Στο λέω με μια καλή σειρά, μα θέλεις τα άκουσο, δεν θέλεις. Τα πουλιά δεν κάνει, δεν το χάνω. Άμα θέλεις, δεν θέλεις, δεν ξέρω, παραπέρα δεν μπορεί να δει. Εγώ θα πάω λίγο πιο πέρα εδώ και εσύ κάνω ό,τι θέλεις. Πού μου, ποια γωνία μου, με ταφίζεις. Με ταφίζεις. Εδώ, τα βάλω εδώ, τα βάλω. Και κάνε φέρε το υγειονομικό, εσύ.